Μια μέρα σήμερα ξυπνήσαμε και μαντέψτε που ήρθαμε για πρωινό. Σας δίνω λίγο χρόνο. Ναι, καλά καταλάβετε, στον νερό το οποίο ήρθαμε. Γεια σας παιδιά, είμαι ο Ρούφης. Πήρα μια πίτσα υπολογίσιμη ποσότητα, ένα κρουασάν, έναν καφέ και ένα νερό με 7 ή 8 ευρώ. Αυτό εδώ θέλω να το κάνω και εγώ στο ματικό έρωτα. Μετά στη Ρόδο μεταβρίσκαμε. Ρε, μπορεί να τα βρίσκαμε στην ίδια τιμή. Η ποσότητα είναι το θέμα. Σιγά μεταβρίσκαμε στην ίδια τιμή, ρε μαλακά. Παπάτσα παιδάκι, σήκωσε το χέρι σου. Σήκωσε το χέρι σου. Παπατσής. Πάγαμε το πρωινάκι μας λοιπόν στον απίστευτο Ερωτόκριτο και τώρα κατευθυνόμαστε προς τα Φυρά για να κάνουμε μια βολτίτσα, να δούμε λίγο τη θέα και το απογευματάκι, αν όλα πάνε καλά, θα πάμε στην Ία για να απολαύσουμε το ηλιοβασίλεμα, ένα τοπίο το οποίο είναι γνωστό και ιδιαίτερα διαδεδομένο Ελίκη Ποτέλα στη Σαντορίνη. Γενικά είναι κάτι που κάθε άτομο που έρχεται στη Σαντορίνη σίγουρα το έχει στο πρόγραμμά του. Για αυτόν τον λόγο θα πάμε κι εμείς για να δούμε αν όντως είναι τόσο υπέροχο όσο το χαρακτηρίζουν. Αν και προσωπικά θεωρώ ότι πάλι θα μας επιβεβαιώσει και γι' αυτό. Μέχρι τότε θα σας δείξω λίγο από τα Φυρά που θα πάμε βόλτα. Τι πρέπει να κάνεις? Λεφτά. Όχι, πρέπει η εφτάρινη μπάρα. Κάτσε να κάνω το ποσό μόνο. Να πούμε αν είμαστε χάστες. Κάτσαρε, όλα μαζί. Ω, κερδίσαμε! 1 ευρώ! Έτσι μαλάκα στεγάρα. Έλα, μισά εσύ και μισά εγώ. Φεύγουμε από Φυρά, πάμε προς ξενοδοχείο να ξεκουραστούμε και να φύγουμε για Ία. Φαίνατε και σκηνικό και δεν κάτε στο πάθες. Για την κόβλη, για την κόβλη. Ότι δεν περνάει στο τρίο, δεν βλέπουμε ώρα να το γυρνάει. Ετοιμαζόμαστε, πάμε Φυρά. Ω, Νικουμπός. Και μετά τα Φυρά θα πάμε στην Ία. Φτάσαμε στην Ία. Βλέπουμε ένα πολύ όμορφο τοπίο. And it's not meant to be easy. Then I did, yeah. Then I did before, and I just can't let you go. I swear I tried to, I can't let you go. I swear I tried to, you know. Δεν έχω λόγια. Δεν έχω λόγια για αυτό που αντίκρισα. Δεν υπάρχει αυτό το πράγμα. Και εγώ, όντως, είχε μία με τη ρόγα έξω. Έκανε ωραία θέα. Λαζαρίδη, πες για τη θέα κάτι. Πολύ ωραία θέα. Δεν καταλαβαίνω να τη βλέπουμε, πεινάω. Ο ήλιος κρύφτηκε. Πραγματικά τις πιο ωραίες θέσεις που έχω δει στη ζωή μου. Κάνω φωτογραφιούλες με τσαγκαράκι που ξαφνικά έχει το καλύτερο κινητό της παρέας και ίσως και του κόσμου. Βασικά του κόσμου. Ναι, δεν υπάρχει, είναι πανέμορφα. Είναι πολύ όμορφα. Δεν τσαγκαρί. Πολύ όμορφα. Είμαστε στην Ία, πατάμε για να πάμε να φάμε σουβλάκι. Έχει σκιστεί. Το παντελόνι το Σάββα και ψάχνουμε βερμούδες. Δεν υπάρχει αυτό το πράγμα. Άστο γάμο. Κυκλοφορεί κάπως έτσι ας πούμε. Τι μόνατα θα φάμε μάλλον.
Να πω ότι η ΙΑ ήταν καταπληκτική, είχε φοβερή θέα. Το καλύτερο μέρος που έχουμε πάει μέχρι στιγμής. Και γαμό. 9,9 στα 10. Είναι το καλύτερο μέρος που έχουμε έρθει, το καλύτερο μέρος της Σαντορίνης. Φυρά better. Αυτός είναι ξενέρωτης, 10 στα 10. Πολύ ωραία ΙΑ, το καλύτερο μέρος που έχουμε έρθει, αλλά μου σκίσει και το τελώνει. Το Αγιο Βασίλεμα ήταν απίστευτο, βγάλαμε τρομερές φωτογραφίες. Μέχρι στιγμής είναι όντως το καλύτερο μέρος που έχουμε πάει. 9,5 στα 10, γιατί είμαι σίγουρος ότι αυτό το νησί μας κρύβει πολύ καλύτερα πράγματα. Τρώγα ό,τι είχε μέσα το σπίτι, το τρώγα και δεν κουνιόμουνα. Δεν μπορώ, τα πόδια μου πονάνε. Θα πεθάνω με τον άπειρο. Να σου πω κάτι, ένα λεπτό να σου εξηγήσω κάτι. Θα σου δώσω κίνητρο. Μπορούμε να πάμε να φάμε ρωτόκριτο. Τι λες ρε φλάκα από αυτό? Μπορεί, να το Τα φιλιά μου. Δεύτερη μέρα που το πάμε σε ρί. Είχαμε και μια ευχάριστη έκπληξη. Νέα μέρα ξημέρωσε, δεύτερη μέρα που το παίρνουμε σε ρί, που είδαμε την ανατολή του ηλίου. Σήμερα το πρόγραμμα έχει καμάρι, να πάμε για μπάνιο και στη συνέχεια να πάμε στον πύργο για να φάμε εκεί πέρα το μεσημεριανό μας και το βράδυ πιθανόν να πάμε την τελευταία μας βόλτα στα Φυρά, γιατί αύριο έχουμε μια γεμάτη μέρα και το βράδυ αύριο στις 12 τα ξημερώματα φεύγουμε. Μιας και είμαι μόνος μου, θα μιλήσω λίγο έτσι μόνος μου για το ταξίδι μέχρι στιγμής. Όπως γνωρίζετε, εμείς φέτος δίναμε πανελλήνιες και αυτό το ταξίδι ήταν περίπου 20 μέρες μετά και είχαμε ως σκοπό να περάσουμε καλά, να διασκεδάσουμε και να ηρεμήσουμε τέλος πάντων από αυτό το 9μηνο βασανιστήριο που κληθήκαμε να περάσουμε όλοι σαν παρέα. Η αλήθεια είναι ότι πολλά άτομα σε εισαγωγικά κοροϊδέψαν την επιλογή της Σαντορίνης για ταξίδι. Ωστόσο δεν γίνεται να πεις όχι στο άκουσμα ενός ταξιδιού στη Σαντορίνη, στην οποία 4 μέρες διαμονή και εισιτήρια πήγαινε έλα με πλοίο βγαίνουν 160 ευρώ. Τέλος πάντων, όταν λέγαμε στους περισσότερους ότι είχαμε σκοπό να πάμε Σαντορίνη, γυρούσαν και μας λέγανε ότι είναι για ζευγαράκια, δεν έχει σχεδόν καθόλου νυχτερινή ζωή και αυτά, δεν θα βρείτε κάπως να περάσετε καλά, βαρεθείτε τη ζωή σας το ένα τ' άλλο. Ξέρετε πως είναι αυτά, δεν χρειάζεται να τα υπεραναλύω. Από αυτό που έχω δει σήμερα, μέχρι σήμερα, και έχουμε ακόμα 2 γεμάτες μέρες, έχω να πω ότι είναι μία από τις καλύτερες, αν όχι η καλύτερη μου επιλογή, σαν Γιάννης μιλάω προσωπικά, στη ζωή μου γενικότερα. Η ομορφιά του νησιού είναι πραγματικά απίστευτη. Το μόνο κακό είναι ότι η Σαντορίνη έχει καταντήσει να έχει παραπάνω από τους διπλάσιους τουρίστες και ξένους από ότι Έλληνες και ντόπιους μαζί. Αυτό είναι το κακό. Και καταλαβαίνεις πόσο άσχημα είναι τα πράγματα όταν πηγαίνεις κάπου να φας και άλλος δεν έρχεται να σου πει, ξέρω εγώ, γιατί θες να παραγγείλεις και να σου λέει hello, what would you like to order. Φρικάρεις. Δηλαδή είσαι ελληνικό νησί, ρε φίλε. Φαντάζεσαι πόσο πολύ έχει εμπορευματοποιηθεί, έχει χαθεί το ελληνικό στοιχείο. Και πραγματικά το ελληνικό στοιχείο είναι κάτι που το ζηλεύουν όλοι. Κάθε πολιτισμός, κάθε άνθρωπος, πραγματικά. Για να έρθουμε σε αυτό το σημείο είναι πραγματικά λυπητερό. Τέλος πάντων, επειδή έφτασα και στα παιδιά, το επόμενο πλάνο θα είναι από το καμάρι, οπότε θα τα πούμε εκεί. Σας είπα μια σύντομη γνώμη. Η Σαντορίνη πραγματικά είναι πανέμορφη. Έλα ρε ο Κράμας! Έλα ρε ο Τσακάρης! Έλα ρε ο Πετρόσβαλ! Έλα ρε ο Κράμας! Πού είναι ρε Κράμας! Κλάψε λίγο γκραμμές. Όταν το κλάψε λίγο κάνει έτσι.
Κλέψε λίγο γκραμμάζ. Κλέψε λίγο γκραμμάζ. Αυτός τώρα από πού? Ενώ όταν λέει το έλα ρε ο κράμας είναι έλα ρε ο κράμας. Κλέψε λίγο γκραμμάζ. Σαν τα αγγλικά. Έλα ρε ο κράμας. Κλέψε λίγο γραμμές. Κλέψε λίγο γκραμμάζ. Έλα ρε ο κράμας. Πίσω γλεντάκες ρε. Έλα ρε ο κράμας. Τι λέει ένας καρχαρέας φυλακιζόμενος σε έναν λαγό αστυνόμο? Γιατί το άλλαξες και το πες? Γιατί τώρα θέλω άλλο. Λαγό αστυνόμο. Ναι. Ένας Καρχαρίας. Καρχαρίας. Θα σου πω τι λέει. Πατατοκοπία με τη ρίγανη. Λοιπόν, πώς βάζουμε έναν ελέφαντα μέσα στο ψυγείο? Δεν μπορούμε να το κάνουμε στο ψυγείο. Ανοίγουμε την πόρτα και το βάζουμε μέσα. Πώς βάζουμε ένα ρινόκι στο ψυγείο? Βάζουμε τον ελέφαντα και βάζουμε. Ξέρετε μαλάκι. Άκου. Λοιπόν, τι λέει ένα πρόβατο σε μια αρκούδα? Δεν μπορώ να μιλήσω. Το βρήκα. Φτάσαμε παραλία στο καμάρι. Parte Cristiano! Sì! Toma, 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 vai, cavalona. Toma, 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 Κατεβήκαμε Εξοπονία και πάμε προς Πύργο και έχουμε ανέβουμε μια μικρή, πολύ μικρή ανεφτουρίτσα. Ναι. Καθόμαστε εδώ και 40 λεπτά στον πύργο, άπλητοι με τα μαγιό και περιμένουμε να έρθει το λεωφορείο που υποτίθεται θα έπρεπε να ήταν εδώ 9:30, αλλά για έναν περίεργο λόγο δεν πέρασε ποτέ. Υπομονή, είναι η πρώτη τελευταία μέρα. Ναι. Δεν θέλω να περιμένω άλλο. Δεν μπορώ. Πίσω από λεντάκες. Έχουμε ένα συγκλονιστικό μας εδώ πέρα. Λοιπόν, ο διαιτητής πρέπει να αρχίσει το μάτσο. Πάμε διαιτητά, εσύ διαιτητά. Πάμε. Έλα ρε μαλάκα, λέγε. Έλα. Ναι, πες 1-2, ξέρω εγώ 3. Έλα ρε μαλάκα, πάρε το λεωφορείο. 3 ρε. Πάρε το λεωφορείο. 3-2-1. Επανάληψη. Γλίστησε από το κεφάλι. Γλίστησε από το κεφάλι. Ηρεμία. Κουτολιά βρε μαλάκα. Βλέπετε κάποιο το λεωφορείο μην έρθει? 3, 2, 1. Το λεωφορείο, ρε, το λεωφορείο. 1-0 και κούτουλο στο τέλος. Δεν γίνεται να το ξεροκέφαλος. Πόνταρας αυτή με το άσπρο ρε μαλάκα, την έδινε 1,50 απόδοση. Την άλλη την έδινε 10 ρε μαλάκα. Μόνο αυτός είναι καλό παιδί.
Σταμάτα, δεν είναι παιχνίδι αυτό. Δεν είναι παιχνίδι αυτό. Το λες, το συναντιάβασα. Δεν μπορώ τώρα, θέλω να... Ωραίο ήταν. Ήταν ωραίο. Έχει ωραίο φάει, έχω φάει και καλύτερα. Λοιπόν, το σύντομο ήταν πάρα πολύ καλό. Αλλά πήγαμε στους Λέτσους, ενώ ήταν γκουρμέ. Ήταν πάρα πολύ ωραίο εστιατόριο, πολύ ποιοτικό φαγητό και πιστεύω ότι είναι το καλύτερο εστιατόριο του Σαντορίνη. Στα 10. Πάρε μία στα 10. Πολύ δυνατό, πολύ ποιοτικό. Πού ήταν για εστιατόριο? Τα αρχίδια μου. 10. Έχετε μείνει λίγα. Λοιπόν, Γιώργο μου 9,6. 9,2. 9,8. Ανέβηκα αυτό ρε μαλάκα, γιατί δεν έχει άλλο σκάλι εδώ. Ρε φίλε, περίμενε. Ανεβαίνω αυτό, γιατί δεν έχει σκάλι εδώ. Εντάξει, αυτά. Πόσα είπαμε, με 1000. Ένα χιλιάρικο και τα μετά. Μαλάκα φαλήρι. Και την ίδια φιλιά. Κάνε. Η ώρα είναι 12 και 20 το βράδυ και είμαστε έτοιμοι να κάνουμε την τελευταία μας νυχτερινή βόλτα στα Φυρά. Τα συναισθήματα είναι λίγο ανάμεικτα. Αυτό είναι το λάθος, αυτή είναι σωστή και άλλη είναι καλά. Δεν χωράζουν. Πίσω και από μπρος. Και χιλιάδες φίλοι. Μόλις ο τριφύλι. Έφτασε η τελευταία μέρα του ταξιδιού. Σήμερα είναι η δυστυχής ή ευτυχής μέρα που έρχονται οι βαθμοί των Πανελληνίων. Όταν έρθει με το καλό θα σας πούμε πώς τα πήγαμε. Ευελπιστούμε όλα να πήγαν καλά και είμαι πολύ αισιόδοξος για όλους, για κάθε παιδί. Και εύχομαι κάθε παιδί εδώ πέρα να πετύχει τους στόχους του, γιατί πραγματικά το αξίζει, γιατί πραγματικά έφτιασε αίμα, γιατί πραγματικά κάθε παιδί αξίζει να κάνει αυτό που αγαπάει και να πετύχει το στόχο του. Σήμερα το πρόγραμμα έχει να πάμε βόλτα στα Φυρά, να πάρουμε σουβενίρ, να πάμε να φάμε ένα μεσημεριανό, να φάμε πρωινό στο Μεζοτόκριτο. Εντάξει, κλασικά δεν χρειάζεται να σας το πω, το ξέρετε και οι ίδιοι πλέον. Έγινε καθημερινότητα. Και το απογευματάκι θα πάμε να παίξουμε 5x5 όλοι μαζί. Θα είναι πολύ όμορφα. Θα ξεχαστούμε εντελώς όποια και να είναι τα αποτελέσματα των Πανελληνίων. Κάθε ένας από εδώ πέρα έφτιασε αίμα, έχασε ώρες, στερήθηκε πολλά πράγματα προκειμένου να κάνει και να πάει κόντρα σε ένα άθλιο σύστημα το οποίο αδικεί τους πάντες και οι πιθανότητες είναι κατά πολύ εναντίον του καθενός. Αυτά λοιπόν, έκανα τα σχόλιά μου, θα τα πούμε μετά. Ρε βλάκα, πες της γιατί. Άμα αν έχουμε άλλη μαντήσιο. Κάμερα στα Φυρά λοιπόν, ανάμεσα συναισθήματα. Βλέπουμε μια τελευταία φορά τη θέα. Την πανέμορφη αυτή θέα, την οποία είμαι σίγουρος ότι θα μου λείψει πάρα πολύ. Και σε λίγο θα πάμε για το 5x5. Από εκεί πέρα θα πέσουν κορμιά. Βρικάρι, μας βρίζει το παπάρι. Τι βρικάρι, μας βρίζει το παπάρι. Είμαι ευγνώμων που πήγα ταξίδι μαζί σας. Περάσαμε όμορφα. Είμαι ευγνώμων λοιπόν που πήγαμε ταξίδι μαζί. Αλέξο, με έχετε βάλει όρθιο ρε φίλε. Σήμερα περάσαμε πολύ όμορφα. Εντάξει, είχαμε και διάφορες εντάσεις, αλλά φίλοι είμαστε, τα διορθώνουμε. Έχω να πω ότι μου άρεσε πολύ η παρέα σας. Ελπίζω κάποια στιγμή να ξαναπάμε όλοι μαζί. Και είμαστε official μια οικογένεια. Μπράβο.
Αφιερωμένο στον Σάβα από τις 3 Χάρη. Μαλάκα δεν πάτε καλά, λες. Είσαι ό,τι να είναι, μαλάκα. Οι μέρες διαμονής μας στη Σαντορίνη τελειώσανε. Ό,τι ζήσαμε. Ήταν μια πολύ όμορφη εμπειρία. Είμαι πραγματικά περήφανος για όλους τους φίλους μου που καταφέραμε και πήραμε την ευθύνη για όλα αυτά. Θα πρέπει να αποχωρήσουμε αυτή την ομορφιά. Και τώρα θέλω να σας πω αντίο και τα υπόλοιπα παιδιά. Παιδιά, πείτε ένα αντίο. Αντίο. Λοιπόν, θέλω να ευχαριστήσουμε όλοι μαζί τον κάπτεν μας Γιάννη Κυριάκη που μας έκανε την εκδρομή πολύ ωραία, ασχέτως που έγιναν ένα-δυο λαθάκια. Αυτό είμαστε άνθρωποι για να γίνονται λάθη, γιατί ο μόνος αλάθος άνθρωπος στον κόσμο εκτός από μένα είναι ο Θεός. Άρα εσύ. Άρα εγώ. Μπορέσαμε να τον ανεχτούμε. Και ένα μπράβο στο Σαβίνιο που δεν του έσκασε μπουνιά. Και ένα μπράβο σε όλους που περπάτησαν τόσα χιλιόμετρα για πίσω. Και χάσαν και κιλά. Εξαιτίας του Κυριάκη. Ναι, αλλά πόσα κιλά έχασες τώρα, πόσο μια θα στο πούτσες πάνω. Όποιος έχασε κιλά να χειροκροτήσει. Μπράβο, σωστός. Δύο. Και κάπως έτσι, ένα όμορφο ταξίδι έφτασε στο τέλος του. Πλέον, αφού όλοι μας έχουμε σκορπιστεί σε διάφορα μέρη της Ελλάδας, κατάλαβα ένα πράγμα. Το αληθινό ταξίδι είναι αυτό της ψυχής, το οποίο το περνάς με άτομα που αγαπάς και σε αγαπάνε και που σου χαρίζουν στιγμές που θα μείνουν για πάντα χαραγμένες στην καρδιά σου. Γι' αυτό το λόγο πρέπει να ζεις στο έπακρο κάθε μέρος της ζωής σου, σαν να είναι το τελευταίο. Έτσι, κατάλαβα εγώ, αλλά και όλοι μας, πόσο τυχεροί είμαστε που η ζωή μας έφερε σε κοινά μονοπάτια και γνωρίσαμε ένα τον άλλο. Είμαι περήφανος για όλους. Ήμουνα στον πάτο, ήταν όλα χαμένα. Ήθελα να κάνω ένα βήμα για μένα. Τίποτα δεν έβλεπα με μάτια δεμένα. Τίποτα δεν ήξερα, μα τώρα ξέρω ένα. Τον κόσμο γυρίζω. Είμαι κάτω απ' την βροχή. Κάνω νεάρχη, τον κόσμο γυρίζω. Πάλεψα πολύ για να φτάσει η στιγμή που τον κόσμο γυρίζω. Κάθε μέρα γράφω, κάθε μέρα ζωγραφίζω. Κάθε μέρα ελπίζω. Και τον κόσμο γυρίζω. Λοιπόν, μεγάλωσα στη λάσπη, στον πόνο και τα λάθη. Ανοιχτά παράθυρα στην καταιγίδα να έρθει. Αυτό που μοιάζει σήμερα το πιο πικρό αγκάθι. Σε 2 μήνες δεν θα είναι κάτι, το έχω μάθει. Όλοι ξέρουν από πού ήρθα, ξέρουν την αλήθεια. Πάτησα πάνω σε ρήπια με παπούτσια τρίπια. Ήθελα ένα τέλος βγαλμένο από τα παραμύθια. Κι αυτό γίνεται, μα δεν μπορεί να γίνει σε μια νύχτα. Δευτέρα το φαντάστηκα, Τρίτη το οραματίστηκα. Την Τετάρτη το βάλα στο νου, πειραματίστηκα. Την Πέμπτη δεν κατάφερα τίποτα και τσαντίστηκα. Και την Παρασκευή απελπίστηκα. Το Σάββατο με βρήκες και μπροστά μου είχαν η φόρα. Μα να τα παρατήσω όλα, δεν ήταν η ώρα. Κι αυτό είναι το μήνυμα που ήθελα να αφήσω. Πριν να ξημερώσει Κυριακή θα είμαι πίσω. Ήμουνα στον πάτο, ήταν όλα χαμένα. Ήθελα να κάνω ένα βήμα για μένα. Τίποτα δεν έβλεπα με μάτια δεμένα. Τίποτα δεν ήξερα, μα τώρα ξέρω ένα. Τον κόσμο γυρίζω. Είμαι κάτω απ' την βροχή. Κάνω νεάρχη, τον κόσμο γυρίζω. Πάλεψα πολύ για να φτάσει η στιγμή που τον κόσμο γυρίζω. Κάθε μέρα γράφω, κάθε μέρα ζωγραφίζω. Κάθε μέρα ελπίζω. Και τον κόσμο γυρίζω. Ήμουν σε πόλεμο με τον παιδικό εαυτό μου. Οι σκέψεις μάγισσες με πνίγανε ενώ κοιμόμουν. Κι ακόμα και τώρα ξυπνάω τις δύσκολες νύχτες. Όταν οι τύψεις και οι φόβοι σηκώνουν ασπίδες. Ακόμα και τώρα που κάπως όλα τα έχω φτιάξει. Θα έρθει μια μέρα που έχει στόχο το δρόμο να αλλάξει. Μα δεν φοβάμαι, δεν λυπάμαι, δεν είμαι για παύση. Μου το χρωστάω πλέον να με εντάξει. Ό,τι είπα τέλος, ό,τι έχει γίνει τέλος. Δεν μπορώ να ζήσω τα παλιά και ούτε θέλω. Πάνω σε μικρές γραμμές είχα μεγάλα γράμματα. Και ετοιμάζω για μεγάλα πράγματα, το ξέρω. Θέλω μια νέα νίκη, μια νέα αποτυχία. Έτοιμος για νέο άλμπουμ, νέα τριλογία. Θέλω μια νέα εμπειρία, νέα ευκαιρία. Κι αυτή είναι η νέα μου ιστορία. Τον κόσμο γυρίζω. Είμαι κάτω απ' την βροχή. Κάνω νεάρχη, τον κόσμο γυρίζω. Πάλεψα πολύ για να φτάσει η στιγμή που τον κόσμο γυρίζω. Κάθε μέρα γράφω, κάθε μέρα